Θεόν ημών οικετεύσομαι. Σοφία ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσκομε. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνη, και ευθέως αναβαίνων από του ύδατος είδε σκιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνων επ' αυτόν, και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι, Κύριε, δόξα Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του πατρός και αρχιεπισκόπου ημών Ιωάννου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ σου αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίσει του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Αρχιαούς των ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας αχράμψη υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό τον Θεό παραθόμεθα. Ότι προέφηση πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, τας κεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομαι. Κύριε το ούσου και επάσουσον ημών, ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και γιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντας ημάς, δια τους κλήσεως του αυτού αγγέλου σημαίνοντος και της δουλείας πρόσχημα, και καταξίωσος ημάς επριστήνε του αγιασμού δια τους του ύδατος τούτου μεταλήψεως του κεραντισμού, και γενέστη μην Κύριε εις υγεία ψυχήστε και σώματος. Την τρίτη φορά. Την τρίτη. Σιγάρει ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους σου, Κύριε, τι της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση του αργενήτωρος τη
Πού είναι? Πού δεν με προλάβει. Στη γαμιά μου και δεν κάνω. Θα πάρετε. Πάλι με χρειάδα, πάλι με χρειάδα. Προχωρήστε λίγο πως θα έχει να κάνει ο κόσμος από πάνω. Ο εν Ιορδάνη που Ιωάννου βαπτιστήν εκατοδεξάμενος, δια την ημών σου Κυρία Χριστούς ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, του Αγίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς τους αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χρόνια πολλά και ευλογημένα βοήθεια σε όλους. Να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα την οικογένεια του Κυρίου Γεωργίου και της κυρίας Αναστασίας Σόλια,